Πήγαινε ένας σε έναν γιατρό. Λέει, το γιατρέ. Δεν το παιδί μου. Σοβαρότατο πρόβλημα. Εδώ παιδί μου παίζω, τι έχεις? Έχω 3 κάκαλα. Σώτα ρε παιδί μου. 3 κάκαλα, ναι γιατρέ. Αστέρω ρε παιδί μου. Τι έγινε το γιατρό να βγάλει τα έτσι μαλάς. Τρία μωρή, 2 πιάνω, του 3. Δηλαδή, γιατί πιάσω καλά, πιάσω εκεί, αλλάξω. Ο γιατρός, έτσι, έχω νομίσει σίγουρος, εγώ 2 πιάνω. Γιατρέ, δεν είναι καλά, παιδί μου, γιατρός είσαι εσύ, ρε παιδί. Μα λέω σε 3 κάκαλα έχω. Έτσι, και πώς είναι, γιατρό, λέει 2 από την παίρνει. Νοσοκόμα που ήρθε νοσοκόμα, έλα, αυτός ισχυρίζεται ότι έχει 3 κάκαλα, λέει, εγώ λέω στον Αμέρικα του τρίτο να τα πάει. Γιατί και εσύ, μήπως. Μα και λίγο τα σειρά, μαλάς. Τι είναι μου λέει, θα μας τρελάνετε. 2 έχετε, το 3. Λέω σε 3, αφού αράξω καλά. Μα τα σειρά, αρχίζω να μαλάς, τίποτα. Λέει, έχετε 2 τέλος. Για 3 είστε εσείς αυτά, σκούτε θέλω. Και ένας νοσοκομείο, έπαιρνε ένας φίλος αυτού, λέει, πώς την πήρε, πού είσαι? Πού να είναι μαλακακή χαβουλιακή, παρασπότησα, αφήστε λίγο τα κάκαλα.